Παντοδύναμος Θεός, Κύριε της αρμονίας και της ειρήνης, που θέτει τα όρια των εθνών και σημαδεύει τα μονοπάτια της ιστορίας με τη σοφία, τη δικαιοσύνη και την καλοσύνη σου. Κάνε να σταματήσουν κάθε διαμάχη και παρεξήγηση και δώσε ειρήνη στο έθνος μας. Είμαστε τα παιδιά της δημιουργίας σου και της αγάπης σου. Και έχει στείλει τον Χριστό Ιησού σε αυτόν τον κόσμο της αμαρτίας και της κακίας για να λυτρώσει τον καθένα από εμάς που ζούμε στη γη. Προσφέρατε σε όλους μας το Ευαγγέλιο της συγχώρεσης και της συμφιλιωτικής ειρήνης μέσω του πολύτιμου αίματος του αγαπητού Ιησού Χριστού του σωτήρα μας. Δώσε όλους μας τη χάρη να αποδεχθεί τους όρους της συμφιλίωσης σου, και άσε με, επίσης, να απολαύσω τη συγχώρεση όλων των αμαρτιών μου. Σου ζήτησα λόγω της συγγνώμης σου προς εμάς. Για να μας κάνεις να συγχωρούμε, να σκεφτόμαστε και να είμαστε προσεκτικοί ο ένας με τον άλλον. Χάρισε ότι εμείς αυτής της γενιάς μπορούμε να ζήσουμε δίπλα-δίπλα με ησυχία και ειρήνη. Αναγνωρίζοντας ότι ο καθένας από εμάς έχει δικαιώματα και προνόμια που μας δίνετε εσείς και η καλοσύνη της καρδιάς σας. Διδάξτε με να βλέπω τους άλλους ως συναδέλφους που λυτρώνουν και να τους επιτρέψω να απολαμβάνουν αυτές τις ευλογίες που θέλω ως δικές μου. Κάντε το έθνος μας δίκαιο έθνος και εμάς πολίτες νομοταγή και ηθικό λαό. Δώστε υγεία και δύναμη και σοφία στους εξουσιοδοτημένους, ιδιαίτερα στον πρόεδρο μας. Και αποτρέψτε τους ασεβείς και πονηρούς ανθρώπους να διαφθείρουν τη γη μας. Από μέρα σε μέρα δώστε μου τη χάρη να ζω ειρηνικά με όσους βρίσκονται στην κοινότητά μου, στη δουλειά, στην εκκλησία και με τους συνεργάτες των ωρών του ελεύθερου χρόνου μου, ώστε η συμπεριφορά και ο λόγος μου να τιμούν εσάς και τον Γιο σας Ιησού Χριστό. Αμήν.